ξέρω ότι μετά το intro episode που έλεγα ότι θα το κάνω εβδομαδιαίο, δεν έχω ξανανεβάσει τίποτα απολύτως. Η αλήθεια είναι ότι θα μπορώ να ασχοληθώ μόνο με το YouTube όταν έχω κάποιες μεγάλες άδειες από τη δουλειά, γιατί η καθημερινότητα, η δική μου, τον τελευταίο καιρό έχει γίνει όχι busy, δεν προλαβαίνω να ξύσω το κεφάλι μου. Σε αυτό το podcast θα θέλω να μιλήσω γενικότερα για την ξενέρα της ζωής μου που έχω φάει τους τελευταίους 4 μήνες. Την έχω φάει αυτή την ξενέρα με το ίντερνετ. Γιατί όταν θες να αρχίσεις κάτι και το έχεις πάρει απόφαση, δεν σου κάθεται ρε γαμώτο, δεν σε θέλει, τελείωσε, δεν το πέρα απόφαση τέλος πάντων. Να, αποφάσισα, λέω εγώ από αυτή τη χρονιά, λέω θα ξεκινήσω το YouTube κανάλι, θα είμαι πιο ενεργή στα social, θα ξεκινήσω και εγώ να μπω σε αυτή τη φασούλα, να το ζήσω ρε παιδί μου, το ζήσω να δω πώς είναι. Γενικότερα να φτιάξω λίγο την ρουτίνα της καθημερινότητάς μου και αρχίζω και πλήττω θανάσιμα. Δηλαδή δεν είμαι στη φάση το να βγάλω χρήματα από αυτό το πράγμα. Είμαι στη φάση ότι θέλω ένα χόμπι. Θέλω να μιλάω με κόσμο, θέλω να λέω στον κόσμο τα ενδιαφέροντά μου, θέλω να βρω κόσμο με τα ίδια ενδιαφέροντα, να μιλήσουμε για βιβλία, για games, για διάφορα πράγματα. Αν αρχίζω και μου σπάνε τα νεύρα κάποια πράγματα σε θέμα με τη ρουτίνα, έχω αλλάξει πολλά πράγματα στη ζωή μου και απλώς το μόνο που θέλω να κάνω αυτή τη στιγμή είναι να κοιτάζω το σπίτι μου, το παιδί μου, κάνω κάτι παράλληλα ίσα-ίσα για να σπάει η ρουτίνα. Ξενέρα την έχω φάει από το ίντερνετ. Και τι εννοώ? Έχω πρόβλημα με το ίντερνετ από τις αρχές του 2024, βασικά από το δεύτερο μήνα του 2024, και προσπαθούμε να βρούμε τι είναι. Αρχικά στην Nova, μέχρι και πέρσι είχα κανονικά δοστάρα. Όταν άρχισαν τα προβλήματα που δεν είχα ίντερνετ, είχα δηλώσει βλάβη, μπορούσαν να μου φτιάξουν τη βλάβη η υπηρεσία η τότε που είχα την Nova. Ήρθαν 2 τεχνικοί, εν τέλει μου λένε ότι υποβαθμίστηκε, λέει, η γραμμή σας, ότι πρέπει να αλλάξετε πάροχο. Οπότε το συμβόλαιό μου με την Nova έσπασε αναγκαστικά και της λέω τώρα το πράγμα εγώ θα το πληρώσω. Δεν είναι ότι το έσπασα εγώ η ίδια, μόνοι σας μου είπατε να το σπάσω. Δεν μπορείτε να κάνετε κάτι. Και στο μεταξύ δεν έχω βρει λύση ούτε και σε αυτό το θέμα, γιατί μάλλον από ό,τι φαίνεται θα το πληρώσω κιόλας. Πήγα η χαζή στην Κοσμοτέ. Άλλη μαλακή από εκεί. Όλο το δίκτυο αυτή τη στιγμή στην περιοχή μου μένω ανήκει στη Vodafone. Δεν ξέρω αν πήγαινα στη Vodafone θα φτιάχνω το θέμα. Εν πάση περιπτώσει, βάζω Κοσμοτέ. Περνάνε 10 μέρες, μου συνδέουν το ίντερνετ. Αλλά το ίντερνετ δεν ήταν καθόλου σταθερό. Μία ερχόταν, μία έφευγε. Μία ερχόταν, μία έρχόταν. Έκανε συνέχεια επανακινήσεις στο router μόνο του. Όλη την ώρα. Πέρασαν πόσοι τεχνικοί από τη Vodafone να μετράνε έξω τα κουτιά κολόνες έξω του σπιτιού και τα σκητικά και λέει βαρύ το σήμα εδώ ότι κάποια βλάβη έχει, απ' έξω είναι η βλάβη. Τέλος πάντων, αυτό θα φτιαχτεί, θα δηλώσουμε βλάβη. Και εμείς σας πολυλογώ, πήγαινε έτσι κάμποσο καιρό. Κάποια στιγμή βλοτιμήθηκε και έρχεται τεχνικός της Κοσμοτέ. 1η Μαΐου μου ήρθε τεχνικός της Κοσμοτέ. Παιδιά, πάμε τώρα. Φεβρουάριο, πάμε τώρα 1η Μαΐου. Τεχνικός της Κοσμοτέ. Μέχρι τότε δεν είχε περάσει κανένας τεχνικός της Κοσμοτέ. Πάμε 1η Μαΐου. Περνάει ο τεχνικός της Κοσμοτέ και μου κάνει. Θα πρέπει, επειδή το router το δικό μου δεν ήταν κοντά στην πρίζα τηλεφώνου, ήταν με διασύνδεση με καλώδια και με αυτά. Ας πούμε ότι αυτό έπαιζε ρόλο. Οκ, το φέραμε πιο κοντά στην πρίζα τηλεφώνου. Μου λέει ότι η εσωτερική βλάβη λέει φτιάχτηκε, λέει. Πιάνετε κανονικά 50. Καταλάβετε, έκανα. Κατέβασα την κατοστάρα, πήγα στην 50. Γιατί και συνέχεια τώρα, θα το κολλήσω. Μου λέει ότι όλα καλά με την 50, την πιάνει τελείως. Την 50 την πιάνει τέρμα. Και μου λέει τώρα η βλάβη, λέει, είναι το Καφάο. Το Καφάο είναι, λέει, πολύ μακριά από εσάς και πρέπει να φωνάξουμε το συνεργείο της Vodafone, να έρθει μαζί με το συνεργείο της Κοσμοτέ και να το φτιάξουνε. Εντάξει, λέω. Στο μεταξύ, εγώ το Μάιο έχω και τη βάφτιση του παιδιού μου. Τέλος πάντων, πηγαίνω εγώ. Τους παίρνω τηλέφωνο, λέω, πηγαίνω. Τους παίρνω τηλέφωνο και τους λέω, ρε παιδί μου, τι γίνεται με τη βλάβη, γιατί δεν έχω κάποια ενημέρωση σχετικά με το τι γίνεται και το ίντερνετ ακόμα δεν έχει φτιάξει. Μου λέει, μου κάνει η κοπέλα το τηλέφωνο, μου λέει ότι έχουν δηλώσει για να το φτιάξουν, να το δουν 28 Μαΐου. Ωραία. Περνάει όντως 28 Μαΐου και από 30 Μαΐου το βλέπω να είναι GG το ίντερνετ. Μεν 50, αλλά να δουλεύει άψογα, να μην πέφτει, να μην κάνει, να μην ράνει. Γιατί δεν είναι μόνο το θέμα, δεν έχει και τηλέφωνο. Και εμένα μου έχουν φύγει τα λεφτά στις κάρτες. Τώρα ξαφνικά πάλι από χτες που ξεκίνησα εγώ η Ρουφιάνα να κάνω reading vlog γιατί είμαι σε γονική άδεια λόγω κάποιων οικογενειακών θεμάτων, το ίντερνετ γαμιέται. Είναι αυτό που λέω, δεν σε θέλει κούκλα μου, πάρ' το απόφαση. Γαμιέται το σύμπαν, ο Δίας, δεν ξέρω τι φάση, πάρ' το απόφαση.
και ξεκινάω να κάνω reading vlog, να τραβάω με την καμερούλα μου που έχω και βλέπω το ίντερνετ μου να γαμιέται και να έχω φάει την ξενέρα της ζωής μου και λέει έχει γούστο γάμο, το παίρνω τηλέφωνο στις βλάβες, ξανά μανά τους λέω έχετε δηλώσει κι άλλη βλάβη. Ναι κουκλίτσα μου. Βέβαια να πω ότι την προηγούμενη βλάβη δεν μου είχαν στείλει ποτέ ότι αποκαταστάθηκε. Είδα εγώ ότι λειτουργούσε, αλλά δεν μου στείλανε ποτέ μήνυμα ότι αποκαταστάθηκε η βλάβη. Και λέει, ναι, εντάξει, λέει, θα δηλώσουμε βλάβη. Και μου κάνει, ξέρετε τι, μάλλον δεν στηρίζει την 50. Και λέει, γιατί λέω δεν στηρίζει την 50. Μου ήρθε πρώτη μέλη ο τεχνικός και μου είπε ότι στηρίζεται, λέει, η 50. Λέω και εγώ τώρα τι φάση, λέω, δεν στηρίζει ούτε την 50, πόσο, λέει, υποβαθμίστηκε κι άλλο η γραμμή σας. Πόσο κι άλλο υποβαθμίστηκε η γραμμή μου και γιατί υποβαθμίζεται η γραμμή μου, τι φάση. Έχουν γίνει κάποια τεχνικά λάθη, ωραία, να πάνε να τα φτιάξουνε. Εγώ γιατί πρέπει να το πληρώνω αυτό το χάλι. Η κοπέλα δεν απάντησε και μου έλεγε ότι να σας εξυπηρετήσουμε και ότι προσπαθούμε να σας βοηθήσουμε και μπλα μπλα μπλα. Αυτό το δράμα ζω, κάθε λίγο και λιγάκι πέφτει το ίντερνετ, δεν ξέρω τι θα ανεβεί και πότε θα ανεβεί. Τεράστιο θέμα εδώ και 4 μήνες. Επίσης να πω ότι η Inaland, αν κάποιος έχει Inaland, θέλω πάρα πολύ να μου γράψει κάτω στα σχόλια τη γνώμη του για την εμπειρία που έχει με την Inaland, γιατί και εγώ από κάτι φίλους που μένουν στις πιο γύρω περιοχές, εκτός Μενιδίου, που έχουν Inaland, είναι κατευχαριστημένοι. Αν υπάρχει κάτι αντίθετο, κάποια άλλη γνώμη, θα ήθελα πάρα πολύ να το ξέρω, γιατί ουσιαστικά πήρα χθες στην Inaland, γιατί, ναι, μου πέταξε η Κοσμοτέ, ότι καλύτερα να βάλω ασύρματο ίντερνετ μέσω κινητής. Βέβαια, έψαξα λίγο ότι και το ασύρματο ίντερνετ μέσω κινητής, αν υπάρχει καλό δίκτυο, επίσης θα έχω πρόβλημα. Οπότε δεν μου λένε τα χέρια αυτό το πράγμα. Και ψάχτηκα λιγάκι στην Inaland, μπας και έχει ασύρματο δίκτυο έστω η Inaland, να έχω τουλάχιστον το σταθερό στην Κοσμοτέ και να βάλω ίντερνετ με την Inaland. Αλλά η Inaland δεν έχει έρθει καν στο Μενίδη ακόμα. Λέει, είναι στα μελλοντικά του σχέδια. Μου πήραν και τα στοιχεία για να δουν και την περιοχή. Μου τους έδωσα τον ταχυδρομικό κώδικα, να δουν και την περιοχή, τους έδωσα για τη διεύθυνση, να δουν ότι αν είμαι μέσα στα σχέδιά τους, μέσα στα πλάνα τους. Και μου είπαν ότι είμαι. Τους λέω πότε με το καλό θα έρθετε. Δεν ξέρει με το πότε, αλλά είστε στα μελλοντικά μας σχέδια. Ωραία. Τον ήπιαμε λίγο και από εκεί. Τέλεια τώρα μέχρι πότε θα έρθει η Inaland στο Μενίδη. Τέλος πάντων, αυτή τη στιγμή είμαι σε ψάξιμο υπηρεσίας ίντερνετ ή τουλάχιστον ψάξιμο στο να φτιαχτεί η βλακεία γενικότερα με τη σύνδεσή μου, τη γραμμή και τα σχετικά. Αν και από ό,τι βλέπω, αν είχα πάει εξ αρχής στη Vodafone, εγώ αυτό καταλαβαίνω, ότι άμα είχα πάει εξ αρχής στη Vodafone, μια που ανήκει το δίκτυο στη Vodafone και απλώς έχει την καλωδίωση ότε, θα είχε λυθεί το πρόβλημα προπολού. Πράγμα που εγώ δεν το γνώριζα. Επειδή ήδη στην Nova χρωστάω ένα ποσό για το σπάσιμο του συμβολέου, δεν θέλω τώρα ακόμα να άρχισα να σπάω το συμβόλαιο και με την Κοσμοτέ και να πληρώνω και από εκεί. Βέβαια, στη μεγάλη ανάγκη ίσως και να χρειαστεί και να το κάνω, αλλά ακόμα περιμένω. Θα δείξει. Αν αυτός ο μήνας και ο επόμενος, μετά το καλοκαίρι δηλαδή, γιατί τώρα είναι και άδειες, είναι και σκατά, όλα υπολειτουργούν, δεν περαστεί όλο αυτό το πρόβλημα, πιστεύω ότι θα αρχίσω να το σπάσω και θα πάω στη Vodafone, αλλά πρώτα θα πάω στη Vodafone με προϋποθέσεις. Τώρα θα δείξει το τι θα κάνω. Και γι' αυτό το λόγο έχω ξενερώσει τη ζωή μου. Είμαι σε γονική άδεια, δεν θα πάρω τίποτα τώρα 2 μήνες, γιατί όταν βγαίνεις σε γονική άδεια, ο ΑΕΔ δεν σε πληρώνει αμέσως, τα παίρνεις μετά από 3-4 μήνες. Να πω τη γονική άδεια εκεί που ήξερα ότι ήταν 2 μηνών, τώρα ο ένας με πληρώμη και άλλος άλλο αποδοχών, τώρα πλέον είναι 4 μηνών, οι 2 πληρώνονται και οι άλλοι 2 είναι άλλο αποδοχών, δεν παίρνεις καθόλου χρήματα. Βέβαια, δεν τα παίρνεις αμέσως και αυτά που σου πληρώνουν. Αυτό μου είπε χτες η λογίστρια και να έχω φάει την ξενέρα της ζωής μου. Και μία από τη λογίστρια με τα λεφτά, γιατί περίμενα ότι εγώ θα πληρώνομαι. Τουλάχιστον μας έγινε για να αποδώσει στην οικογένεια, το οποίο δεν θέλω τώρα να συζητήσω τι ακριβώς είναι αυτό. Ίσως να το πω κάποια στιγμή άλλη φορά, θα είμαι πιο προετοιμασμένη να το αναφέρω έξω. Εντάξει, και αναγκάστηκα τώρα εγώ να δικόψω για λίγο την εργασία μου και να μπω σε γονική άδεια. Και τέλος πάντων εκεί λέω, τουλάχιστον θα πληρώνουμε τουλάχιστον και τους 2 πρώτους μήνες. Πούλο, δεν θα πληρωθώ καθόλου.
Θα είμαι άφραγγη το καλοκαίρι και θα έχω και ίντερνετ. Τι καλά. Τι καλά, Παναγία μου, τι καλά. Όλα καλά, όλα καλά. Ποιος με μούντωσε να ξέρω που στην αρχή... Γενικότερα το 2024 θεωρώ ότι είναι η χειρότερη χρονιά μου ever. Ever. Δεν μου έχει μπει καθόλου καλά. Τρέχω με τους γιατρούς από την αρχή της χρονιάς. Τρέχω με το ίντερνετ και το τηλέφωνο από την αρχή της χρονιάς. Πριν λίγες μέρες πέθανε και ο πατέρας μου. Είναι ένας από τους οικογενειακούς λόγους ο οποίος έχω καθίσει τώρα σπίτι εγώ. Τέλος πάντων, γενικότερα δεν μου έχει ξεκινήσει καλά καθόλου η χρονιά. Δεν ξέρω ποιος μαλάκας με μούτζωσε, δεν ξέρω τι σκατά. Αλλά μου έχει πάει η χρονιά σαν να μην πω. Δεν ξέρω. Και γενικότερα ότι έχω στα σκαριά να αρχίσω να το κάνω, να το ράνω και να το φέρω εις πέρας, δεν το έχω καταφέρει καθόλου. Καθόλου όμως. Και εγώ επειδή είμαι λίγο πεισματάρα, δεν γαμιέται, θα βρω τον τρόπο και θα το καταφέρω. Γι' αυτό το λόγο τώρα αρχίζω και κάνω reading vlogs, προσπαθώ να κάνω το podcast. Δεν είμαι τέλεια, δεν θα είναι στάνταρ ωραίο και το reading vlog και στάνταρ τα podcast μου δεν θα είναι πολύ ωραία στην αρχή, όπως και αυτό εδώ πέρα δεν θα είναι πολύ ωραίο, πιο πολύ τα παράπονά μου θέλω κάπου να πω, τώρα στο σημερινό επεισόδιο. Και δεν θα το τηρήσω, δεν θα είναι εβδομαδίο, θα είναι όποτε μου έρχεται κάτι να πω όπως τώρα. Αυτό. Δεν έχω να πω κάτι άλλο, απλώς ναι. Σε πείσμα όλων αυτών των πραγμάτων λέω θα κάνω κάτι να ξεκολλήσει η ρουτίνα. Μου έχουν σπάσει τα νεύρα. Θέλω αυτή τη ρουτίνα να τη διαλύσω. Δεν μπορώ άλλο. Δηλαδή δεν αντέχω. Και ψυχολογικά δεν αντέχω. Δηλαδή θέλω οπωσδήποτε να αρχίσω να κάνω κάτι. Αυτά από μένα. Νομίζω σας ζάλισα. Σας ζάλισα αρκετά. Και τώρα που σας είπα όλο το δράμα που περνάω από αρχές του 24... Καιρός να σας πω για τα reading vlogs. Να πω ότι επειδή διαβάζω βιβλία, βέβαια τώρα πλέον όχι τόσο συχνά όσο θα ήθελα. Δηλαδή τώρα το reading vlog που είπα να ξεκινήσω, το πήρε και πολύ ζεστά. Είπα, λέω, θα ξεκινήσω ολόκληρη σειρά. Λέω, θα τελειώσω όλη τη σειρά. Έχω αρχίσει του Ρίτσαρντ Όσμαν, τη Λέσχη Φόρμ της Πέμπτης. Και λέω, θα τελειώσω για 4 βιβλία, μια που πήρε και το τέταρτο βιβλίο. Αλλά αν δε, με το ζόρι θα τελειώσω το πρώτο βιβλίο. Με το ζόρι, γιατί τρέχω με φυσιοθεραπείες κιόλας. Ναι, αυτό ξέχασα, το παρέλειψα. Έχω θέμα με το πόδι μου, επίσης αυτό, το σας λέω, τρέχω με γιατρούς. Επίσης έχω θέμα με το πόδι μου, μαζεύει υγρό μηνίσκος και τρέχω και για φυσιοθεραπείες τώρα. Σας είπα όλα καλά με αυτή τη χρονιά. Όχι μούτζωμα, δηλαδή δεν ξέρω τι μάγια, βουντού, κάτι, δεν ξέρω στο διάλογο μου έχουν κάνει. Αν είναι κάποια καλή στο ξεμάτιασμα και με ακούει, παρακαλώ, Ελένη το δικό μου το όνομα, άμα μπορεί και είναι πάρα πολύ καλή στο ξεμάτιασμα, να το κάνει επειγόντως. Επειγόντως όμως. Σας έλεγα για το βιβλίο. Λοιπόν, και το πήρε πολύ ζεστά το reading vlogs και να διαβάσω δεν προλαβαίνω, ούτε να τραβήξω δεν προλαβαίνω. Πάση περιπτώσει, με το ζόρι έχω καταφέρει και έχω διαβάσει τις 100 πρώτες σελίδες του βιβλίου. Και είναι η τρίτη μέρα. Πρώτη μέρα δεν πρόλαβα να διαβάσω καθόλου. Δεύτερη μέρα διάβασα με το ζόρι 50 σελίδες και τώρα που ξύπνησα το πρωί διάβασα άλλες 50 σελίδες. Προβλέπετε ότι μέχρι το Σάββατο που εγώ θέλω να το ανεβάσω, και αν μπορέσω να το ανεβάσω Σάββατο, γιατί δεν ξέρω τι σύνδεση θα έχω, τι γραμμή θα έχω μέχρι το Σάββατο. Πιστεύω ότι... Ξέρω εγώ, θα έχω τουλάχιστον καταφέρει να έχω διαβάσει το πρώτο βιβλίο. Και θα τα πάρω με τη σειρά. Θα κάνω reading vlog κάθε εβδομάδα και θα το παίρνω ένα κάθε βιβλίο. Γιατί δεν προβλέπετε να βγαίνει διαφορετικά αυτό το content. Πραγματικά δεν. Αυτά. Και επίσης κάνει πάρα πολύ ζέστη. Και τη θάλασσα δεν την έχω δει ακόμα. Δεν την έχω δει. Όσο έχετε κάνει μπανάκια, ρίξτε μια βουτιά και για μένα. Σας παρακαλώ, ρίξτε μια βουτίτσα και για μένα. Γιατί δεν προβλέπετε να τη βλέπω τώρα το καλοκαίρι. Φανταστείτε ότι πήρα και τον κοινωνικό τουρισμό να μην πληρώσω τίποτα και δεν θα πάω διακοπές. Τόσο καλά τα πράγματα, να το ξέρετε. Τόσο καλά τα πράγματα για μένα. Ελπίζω
Να είστε όλοι καλότυχοι και να τα πάτε θαυμάσια αυτό το καλοκαίρι, να περάσετε πάρα πολύ καλά, γιατί εγώ απ' την άλλη δεν. Να μην είστε τόσο άτυχοι σαν και εμένα. Και, πάση περιπτώσει, να μην μακρηγορώ, να έχετε ένα πολύ ευχάριστο καλοκαίρι. Ευχαριστώ που με ακούσατε, ευχαριστώ που κάθεστε να ακούσετε τα παράπονά μου, τα νεύρα μου, τα ζόρια που περνάω αυτή τη στιγμή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και αν θέλετε να με στηρίξετε και λίγο να με βοηθήσετε, μπορείτε να πατήσετε μονάχα να κάνετε ένα subscribe και ένα like, ό,τι θέλετε. Μπορείτε να με ακολουθήσετε ακόμα και στο TikTok. Ανεβάζω σχεδόν καθημερινά εκεί. Αυτά. Με αυτές τις δύο κινήσεις μπορείτε να με βοηθήσετε πάρα πολύ. Επίσης έχω και Instagram, μπορείτε να με ακολουθήσετε και εκεί. Το ξέχασα αυτό, έχω και Instagram. Μόνο που στο Instagram δεν ανεβάζω συχνά πράγματα. Αλλά ναι, τα λέμε στο επόμενο podcast, δεν ξέρω πότε θα είναι. Όταν θα είναι, θα το δείτε. Όσοι με κάνετε follow θα τα βλέπετε. Το πολύ πολύ να τα ανακοινώνω Instagram. Θα δω, ήρθετε στο TikTok. Άμα δω ότι ακολουθείτε αρκετοί, θα τα ανεβάζω αναλόγως. Λοιπόν, τα λέμε σε ένα επόμενο podcast, με λιγότερα νεύρα, με λιγότερη γκρίνια, με λιγότερα παράπονα και θα περάσετε ένα ευχάριστο, μα πολύ ευχάριστο καλοκαίρι. Γεια σας.